Διότι δυστυχώς υπάρχουν οι ψευδοευλαβείς, υπάρχουν οι ψευτοχριστιανοί, οι οποίοι λέγουν «Ακολαστείς, άμα φωνάξεις εναντίον των παπάδων και δεσποτάδων θα κολλάσεις, θα πας στην κόλαση». Αλλά δεν με ενδιαφέρει τι λέγουν οι σημερινοί ψευτοθεολόγοι και οι ψευτοsemινοί χριστιανοί, οι οποίοι μας έχουν κάψει την καρδιά να μας λένε θα πάμε στην κόλαση, διότι είχαμε σκοπό να φωνάξουμε και φωνάξαμε και θα φωνάξουμε πάλι για το ανάξιον. Τι ούτως λαός, τι ούτε οι επίσκοποι. Τι ούτως λαός, τι ούτε οι επίσκοποι. Τι ούτε λαός, τι ούτε οι αρχιερείς. Δεν πέφτουν από τα ουράνια. Αγωνιστείτε να αποκτήσετε εκκλησία. Μην παραπονέστε ούτε εναντίον ιερέων, ούτε εναντίον αρχιερέων, εάν δεν γίνετε αγωνιστές και καταδιώξουμε ένα πυρός και να γίνει αυτή η οποία ρημάζει το ποιμίο του Χριστού μας. Δεν συμφωνείτε. Θα μείνουμε μόνοι αγωνιζόμενοι. Δεν συμφωνείτε. Άμα δείτε εσείς δεσπότη με κορώνες και με χρυσάμφια και με μπαστούνια κλπ.